Σήμερα θα δείξουμε ασκήσεις με την μπάρα για ώμους. Θα δείξουμε 4 διαφορετικές παραλλαγές για όλα τα σημεία του ώμου, πρόσιο, πάνω ψηλά και οπίσιο δελτοειδή. Πάμε να δείξουμε τις ασκήσεις μας. Κρατάω την μπάρα στην άνοιγμα των ώμων. Ελαφρά λυγισμένα τα γόνατα, σφιχτή κοιλιά και πλάτη, έτσι ώστε να έχω καλή ισορροπία και σωστό στάση σώματος. Λυγίζω τους αγκώνες μου προς τα πάνω και ανεβάζω την μπάρα μου μέχρι και πάνω από το στήθος. Κατεβάζω σιγά σιγά προς τα κάτω. Στο δύσκολο σημείο δεν ξεχνάω να βγάζω την αναπνοή μου, εκπνέω, εισπνοή στο κατέβασμα. Οι αγκώνες είναι γυρισμένοι προς τα πάνω, καθώς και οι παλάμες. Επαναλαμβάνω για 3 σετ των 12 με 15 επαναλήψεων. Επόμενη άσκηση, τοποθετώ την μπάρα ακριβώς κάτω από το πηγούνι. Οι παλάμες μου είναι γυρισμένοι προς τα πάνω και οι αγκώνες μου μπροστά. Σφιχτή κοιλιά και πλάτη, λυγισμένα τα γόνατα και κάνω πιέσεις προς τα πάνω. Προσέχω πάρα πολύ. Οι αρχάροι είναι πιο καλό να έχουν στήριγμα στο πίσω μέρος της πλάτης. Η αποκαθιστή θέση μπορεί να γίνει. Από ορθιά θέση είναι καλό να έχουμε καλή ισορροπία. Επόμενη άσκηση, η μπάρα βρίσκεται ακριβώς μπροστά από τη λεκάνη, σφιχτή κοιλιά και πλάτη, λυγισμένα τα γόνατα, ανοιχτά τα χέρια στο άνοιγμα των ώμων. Απλές άρσεις των ώμων προς τα πάνω. Σε αυτή την άσκηση μπορείτε να προσθέσετε βάρος. Ανεβάζω τους ώμους μου προς τα πάνω, μένω για 2 δευτερόλεπτα και κατεβάζω αργά. Ανεβαίνω προς τα πάνω, μένω 2 δευτερόλεπτα, κατεβάζω αργά. Επαναλαμβάνω το 3 σετ των 12 με 15 επαναλήψεων. Επόμενη άσκηση, τοποθετώ την μπάρα κάθετη μπροστά από το σώμα. Στη μέση ακριβώς, ελαφρά λυγισμένα τα γόνατα. Δουλεύουμε το ένα χέρι μόνο, στροφή του ώμου προς το πλάι και μαζεύω την μπάρα κατευθείαν προς το στήθος. Επαναλαμβάνω 15 επαναλήψεις και αλλάζουμε χέρι. Επόμενη άσκηση και τελευταία, ελαφρά λυγισμένα τα γόνατα, σφιχτή κοιλιά, πρόσιες εκτάσεις της μπάρας, στο ύψος των ώμων και κατεβαίνω αργά. Επαναλαμβάνω 3 σετ των 12 επαναλήψεων.